Σε κάτσινη είσαι τώρα. Γαμίσου μα... Τώρα εκεί κάτω δεν θα σε αφήσει. Άνοιξε η πόρτα, άνοιξε η πόρτα. Αφού είπε τσεκ να πάω. Ναι, αλλά άνοιξε η πόρτα. Δεν κάνει κάτι άλλο. Όχι παιδιά, why the lights on. Μου το σπίτι σου χτύπησα το καλάμι μου, μαλάκης, χτύπησα το καλάμι μου, μαλάκης. Εντάξει, είμαι, αλλά δεν είμαι. Πήδαμε! Μάλιστα μου κι εγώ το δάχτυλο! Αυτό κότσο! Στάζουν αίματα, παιδιά, από πάνω. Κοίταξε. Σε σπάει καρέκλα μου. Τελειώνει. Συγγνώμη ρε μαλάκα! Παιδιά, χαλάσαμε την καρέκλα, τελείωσε. Αλέκο, πρέπει να φέρω ξύλα, πώς θα γίνει τώρα? Τι χρειαζόμαστε? Μαλάκα μου! Θα πέφτα, Αλέκο, θα πέφτα Παιδιά, πίσω. τι αθόρυβο ήταν αυτό? Θα πέφτα πίσω, μαλάκα. Θα πέφτα πίσω, στορκίζω. Παιδιά, τι αθόρυβο ήταν αυτό? Με τράβηξε τώρα, πίσω. Και τώρα... Γαμίσου μαλάκα! Μαλάκα μου κόπηκε ανάσα, παιδιά. Άντε γαμίσου μαλάκα! Τώρα λογικά πρέπει να βγαίνουμε από το σπίτι, παιδιά, θα φάμε jumpscare. Όλα κοίτα πως αναβοσβήνει. Πού πήγες ρε μαλάκα και σε είδα ψηλά? Κάτσε κάτω. Ξέρεις πως ένιωσα μαλάκα? Καλήσω μαλάκα! Τι κάνετε ρε! Εντάξει, σιγά σιγά θα αρχίσουμε να βρίζουμε λίγο προς Θεσσαλονίκη. Προς Θεσσαλονίκη μεριά. Ξυλό. Καμίσου μαλάκα! Παιδιά, το σάνι τι μου γαμιά τη μάνα μου! Πάτα. Και έφυγε η ηλία. Ω, να σου γαμίσω. Έπρεπε να το περιμένουμε. Η λίμνη των κύκλων. Φόρεψε το. Όλο. Δώσ' το μου. Το θέλω μέσα μου. Μέσα μου. Τα ακουστικά. Είναι βλάκι. Ο ήχος. Ω, μαλάκα μου! Μαλάκα, δεν ξέρω γιατί τρόμαξα τόσο. Δεν ξέρω. Βγήκε τόσο από τα... από τη γολοτρυπίδα μέσα. Μαλάκα, εδώ δεν φαίνεται τίποτα. Ναι, από το μου βγήκε. Was coming. He hated you. And so do I! Μαλάκα. Εγώ νόμιζα είναι απλά jumpscare στο τρέιλερ. Συγγνώμη. Γεια σας. Σου γράφει που έτσι σπάς το χέρι. Ω, μαλάκα! Ёбаный олень! Ненавижу ёбаных животных! Ёбаный заскорецкое. Μαλάκα, έβλεπα εκεί και νόμιζα ότι ακούω αυτόν. Γαμώ το σπίτι σου 3 ώρα, μαλάκα. Μαλάκα. Τώρα μπόρεσε να το πάρει. Άρε μαλάκα. Αχ, θα βρεις άσχημα. Αχ, θα βρεις άσχημα. Αχ, θα βρεις άσχημα. Τι ήταν αυτό! Μαλάκα, πες μου. Πείτε μου τι ήταν από το παιχνίδι. Ακούσατε εσείς το ψήρ. Πείτε μου τι ήταν από το παιχνίδι σας και... Να ακούς εσύ. Εσύ να ακούς. Δεν πάει από εδώ, σάκαρε. Όχι. Από το παιχνίδι. Σβίτσιρις. Εντάξει, ναι βρε, εντάξει, μαλακίες. Άτσις, χατσαβάτσι. Γεια σου, Άκη μου. Ευχαριστούμε. Αχ, πουτάνα. Τώρα πρέπει να πάει κάτω στο υπό... Όχι, δεν μας έχει στείλει τίποτα το μαλακισμένο αρχίδι. Τι λες τώρα? Θα μόνο κάτι μάτια είδα, Λέκο. Παιδιά, έχει παντού μάτια, Λέκο. Αυτό δεν το ήθελα όμως.
Όπα, η Μπέλα. Μαλάκα τι κάνει? Ποιος είναι ρε? Όπα η Μπέλα. Τι εννοείς ρε μαλάκα? Μαλάκες, τι κάνει. Τι λες τώρα? Τι λες τώρα? Μας άκουγε το game? Αλλά και το βουνό? Ναι. Παιδιά, σας συγκετεύω. Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω. Η Μπέλα, η Μπέλα. Δεν μπορώ. Δεν γίνεται αυτό μάλλον. Θα τη φάμε έρχεται. Άκου τι ακούμε. Είναι από όπου περνάμε στο σπίτι. Τώρα, φακός κάτω, κόκκινος γίνεται μαλάκα. Τα αίματα. Κόπηκε ανάσου μου. Τι? Μήπως έρχεται από την πίσω όμως και με το μουνί μου θα με γαμίσει. Αλέκο ήρθε. Μπες. Τι βλάκας είναι. Παιδιά, αυτό είναι. Το είδατε πως το έβγαλε από μέσα του. Ναι. Αλέκο κάτι. Αλέκο έρχεται. Αλέκο έρχεται. Πάρτο μου. Αλέκο. Ρε μαλάκα, αυτό δεν μπορώ. Να γίνει. Αλέκο, κάτσε, παίξε. Τρέχα! Φέρτα μου, δεν μπορώ. Επίτηδες το κάνει. Επίτηδες το κάνει. Where are you? What happened, λέει. Μην κοιτάς ρε πλάκα. Μην κοιτάς. Do something. Πάω κάτω στην είσοδο, παιδιά, στο storage. Εντάξει. 40 βότσι, ευχαριστούμε ψυχούλη. Μαλάκα! Ξεκινώ. Motherfucker bitch! Μπάκι. Θα ακούς το τουκ που κάνει. Αλέκο είναι μέσα, Μαλάκα μου, μαλάκα. Άρα τώρα! Τώρα τι έγινε? Τι έκανα τώρα? Να το έπαιρνε. Δεν κοιτάω. Αλέκο! Μη μ' αφήνεις έτσι! Κάνω τώρα λίγο. Έχει κάτι χέρι. Μαλάκα μου! Τι κάνεις με πλάκα? Όχι, δεν γίνεται αυτό πάλι έτσι. Άνοιξτε. Απ' τον ήχο το έφαγα. Πήγα να πειράξω τον ήχο, αλλά δεν είδα πάτσα. Αλέκα! Πρέπει να το παίζω αυτό. Αγρίος. Τρέχα! Κάτσε κάτω και θα κάνεις να τρέξεις. Πού είναι το ευθεία? Το ευθεία είναι συνήθως ευθεία. Τι κάνει βρε μαλάκα τώρα το μπουρδέλο? Τώρα... Τι κάνει τώρα? Τώρα εγώ δεν μπορώ να παίξω έτσι. Όχι, τώρα αυτό είναι πρόστιχο Δεν μπορώ να τώρα, παίξω μαλάκα. έτσι, Αυτό τώρα. πριν δεν στο έκανε. Ναι. Ευθεία, εδώ θα στρίψεις. Εδώ. Γάμω το σπίτι σου! Γάμω μένα! Δεξιά! Αριστερά! Όχι. Δεν θα πας εκεί, θα πας ευθεία. Το elevator άνοιξε. Στόπα έρχεται, στόπα.